έχουν αποκτήσει το καθεστώς αυτό 104 μόλις άνθρωποι. Και χωρίς εδώ, ο κύριος Παυλόπουλος μας είπε ότι σε αυτούς τους 104 ανθρώπους απευθύνονταν στο συνέδριο της ΚΕΔΚΕ όταν έλεγε ότι σε αυτούς θέλουν να δώσουν το δικαίωμα της συμμετοχής στις τοπικές εκλογές. Φέρατε βεβαίως και την κοινοτική νομοθεσία και την κοινοτική οδηγία για τις οικογενειακές συνενώσεις. Και υπάρχουν αυτά τα οικογενειακά δράματα που υπάρχουν παντού. Είναι η αυστηρότερη εφαρμογή της στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και όχι μόνο αυτό, επιχειρείτε να κάνετε νομιμοποίηση και ένταξη, κοινωνική ένταξη μεταναστών, κύριε Ζόη, ψηφίζοντας πέρσι το 2009, φέρνοντας εδώ το Υπουργείο Εσωτερικών, διάταξη νόμου που επιτρέπει την απέλαση όσων ανθρώπων ασκείται εναντίον τους, όχι κατηγορούνται, ασκείται εναντίον τους ποινική δίωξη για αδίκημα που απειλείται στον κώδικα με ποινή 3 μηνών. Και θέλετε να μας πείτε με αυτόν τον τρόπο ότι κάνετε κοινωνική ένταξη και κοινωνική ενσωμάτωση. Και δεν φτάνουν όλα αυτά. Κοινωνική ένταξη και κοινωνική ενσωμάτωση, κύριε Ζόη, κάνετε πολύ επιτυχώς με τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τους αγώνες ποδοσφαίρου και κρίκετ και επίσης με τα τραπέζια και την ελληνική κουζίνα και τη μέρα του μετανάστη, γιατί αυτή ακριβώς ήταν τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δική σας πολιτική για τη μετανάστευση δεν έχετε κάνει ούτε μία. Δική σας πολιτική και δεν έχετε δώσει επίσης στον κοινωνικό προπολογισμό ούτε μία δραχμή προς την κατεύθυνση αυτή και γιατί δεν έχετε πολιτική κοινωνικής ενσωμάτωσης ούτε φρόνημα κοινωνικής ενσωμάτωσης αυτών των ανθρώπων.